Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 1η του μηνός, 1 Ιανουαρίου του 2024. Καλώς ήρθες 2024. Εύχομαι όλοι να έχετε περάσει καλά, να περνάτε καλά. Και για όσους περνούν δυσκολίες, τα είπαμε και χθες, μη στεναχωριέστε. Για όσους ήταν μόνοι, είτε για προσωπικούς λόγους, είτε επειδή ήταν σε κάποια υπηρεσία ή στη δουλειά τους, δεν πειράζει. Τα έχω κάνει και εγώ αυτά και στο στρατό και αλλού που ξεπερνούνται αυτά, δεν είναι προβλήματα. Να είμαστε όλοι καλά λοιπόν, να κάνουμε έναν απολογισμό στην απόψινή εκδήλωση. Να δούμε λίγο τι έγινε το 2023 και ποιες είναι οι προοπτικές για το 2024 για τα εθνικά μας θέματα. Να δούμε λίγο πρώτα τα ελληνοτουρκικά και μετά θα πάμε και σε άλλα θέματα. Κομβικό σημείο της πορείας των ελληνοτουρκικών σχέσεων το τελευταίο διάστημα υπήρξαν δύο πράγματα. Το κυπριακό είναι το κορυφαίο, θα το αναφέρουμε ως ξεχωριστό ζήτημα. Κατά τα λοιπά, κομβικό σημείο ήταν δύο πράγματα αλληλένδετα μεταξύ τους. Η υπογραφή μεταξύ της Τουρκίας και της κυβέρνησης της Τρίπολης, του Σαράζ τότε, του τουρκολιβικού μνημονίου, το οποίο το έχουμε πει και το λένε όλοι, αλλά αυτό δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία, είναι παράνομο. Και πού στηρίχθηκε η Τουρκία και έπεισε τη μαριονέτα που ήταν ο Σαράζ της Τουρκίας. Αν δεν ήταν η Τουρκία, ο Σαράζ δεν θα ήταν στην εξουσία, θα είχε αναλάβει θα είχαν καταλάβει η Ανατολική Λιβύη, θα είχε καταλάβει την Τρίπολη και θα είχαμε μια άλλη κατάσταση εκεί. Η Τουρκία έστειλε εκεί στην Τρίπολη μισθοφόρους και στρατοδικό της αξιωματικούς, έστειλε τα Μπαϊρακτάρ και έσωσε την κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει, πού στηρίζεται η υπογραφή αυτού του τουρκολιβικού μνημονίου? Στηρίζεται στην εξής παραδοχή. Η Τουρκία λέει ότι η Ελλάδα δικαιούται η υφαλοκρηπίδα μόνον η στερεά Ελλάδα, η χερσαία Ελλάδα δηλαδή, που ξεκινάει από την Θράκη και κατεβαίνει μέχρι το Τέναρο. Ευτυχώς που δεν λέει ότι και η Πελοπόννησος είναι νησί και δεν την εξαιρεί. Λέει λοιπόν ότι όλος ο νησιωτικός χώρος της Κρήτης συμπεριλαμβανομένης δεν δικαιούται ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα. Με ποιο σκεπτικό? Ότι κάθονται όλος το νησιωτικό σύμπλεγμα κάθεται πάνω στην προέκταση της υφαλοκρηπίδας της Ανατολίας. Αυτό είναι πρωτοφανές παγκοσμίως. Οι Τούρκοι όμως, επειδή το υποστηρίζουν δεκαετίες τώρα με διάφορους τρόπους, σου λέει αφού εγώ το λέω από το 60 άρχισα να το λέω, άρα δικαιούμαι να κάνω και τέτοιες συμφωνίες. Και έτσι υπογράφει τη συμφωνία αυτή, η οποία δεν αναγνωρίζει δικαίωμα σε ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα πέραν των χωρικών υδάτων που η Τουρκία αναγνωρίζει μόνο 6 μίλια και η Ελλάδα 6 μίλια, γιατί δεν θα δούμε παρακάτω τι έγινε. Και με βάση αυτό λοιπόν ούτε στην Κρήτη, ούτε στη Ρόδο, ούτε στο σύμπλεγμα του Καστελορίζου, και έτσι υπογράφεται το μνημόνιο το οποίο ορίζει την αποκλειστική οικονομική ζώνη μεταξύ της Τουρκίας και της Λιβύης, σαν να μην υπάρχει η Ελλάδα δηλαδή, η νησιωτική Ελλάδα. Αυτό το γεγονός ότι κατόρθωσε η Τουρκία να κάνει μια συμφωνία την οποία την πέρασε η Τουρκία από το Κοινοβούλιο, η Λιβύη δεν την έχει περάσει ακόμα, όμως την έχουν στείλει στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Η Λιβύη δεν την πέρασε γιατί το Κοινοβούλιο δεν την αποδέχεται, το οποίο έχει στην Ανατολική Λιβύη, είναι με τον Χαφτάρ. Εκεί έχει την έδρα του και δεν δέχεται την κυβέρνηση της Τρίπολης. Εν πάση περιπτώσει, πάνω σε αυτό τη λογική λοιπόν, η Τουρκία, έστω και αν δεν ερίζεται όλη αυτή η ιστορία στο διεθνές δίκαιο,
έκανε το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, το οποίο, ξέρετε, το διαβάζαμε από το 2008-9, γαλάζια πατρίδα, και ακριβώς επειδή δεν είχε έρισμα στο νομικό δίκαιο, θεωρούσαμε ότι καλά τώρα, τι ανοησία είναι αυτή, είναι δυνατόν να μην έχουν τα νησιά υφαλοκρηπίδα? Και όμως τελικώς η Τουρκία, εκεί που ξεκίνησε από δύο ναυάρχους, τον Γκιουρ Ντενίζ υποναυάρχους και τον Γιαϊτζή, υπόθεση αυτών των δύο, σταδιακά αυτό έγινε δόγμα, το οποίο το ενστερνίστηκε το τουρκικό πολεμικό ναυτικό, οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις, το τουρκικό Υπουργείο Άμυνας και η τουρκική κυβέρνηση και ο ίδιος Ερντογάν. Και έτσι άρχισαν να κυκλοφορούν αυτοί οι χάρτες οι γνωστοί, Μαβί Βατάν και εσχάτως τώρα μιλάνε για την πατρίδα των εθέρων. Δηλαδή ό,τι είναι κάτω στη θάλασσα επεκτείνεται προς τα πάνω. Αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Αυτό σημαίνει πρακτικά διαμελισμός του Αιγαίου. Ο 25ος μεσημβρινός θα είναι η γραμμή που θα διαχωρίζει το ελληνικό Αιγαίο από το τουρκικό Αιγαίο. Ό,τι βρίσκεται ανατολικά του 25ου μεσημβρινού θα είναι τουρκική πατρίδα, είτε γαλάζια είτε πατρίδα των εθέρων. Τώρα θα μου πείτε, υπάρχουν τα νησιά. Δεν είναι πρόβλημα για την Τουρκία αυτό, και γι' αυτό έχει σχέδιο η Τουρκία. Το σχέδιό της είναι το εξής: το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας και της πατρίδας των εθέρων να το υλοποιήσει με έναν τρόπο ο οποίος δεν θα οδηγήσει σε πολεμική σύγκρουση. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει εκμεταλλεύεται και το γεγονός ότι στην Ελλάδα επικρατεί, και τι θέλετε, λέει, πόλεμο να κάνουμε. Εκμεταλλεύεται αυτό, που σημαίνει, για να μην κάνει πόλεμο, να κάνει μια μικρή υποχώρηση, που σημαίνει αυτό ότι στους εξής τομείς. Πρώτον, στον τομέα της αλληλείας. Δηλαδή, η Τουρκία θα εκμεταλλεύεται, οι Τούρκοι αλληλείς, με τη υποδείξη του τουρκικού κράτους, θα εκμεταλλεύονται τα αλλιεύματα στη γαλάζια πατρίδα, στο έπακρον, και όχι μόνο, θα βγαίνουν και απ' έξω, αλλά στη γαλάζια πατρίδα. Στη συνέχεια, η έρευνα διάσωση, παρότι οι διεθνείς οργανισμοί δεν το δικαίωμα αυτό στην Ελλάδα, η Τουρκία το αμφισβητεί εμπράκτος, και αυτό σταδιακά θεωρεί ότι θα το κερδίσει και αυτό. Και έχουμε και μια σειρά από άλλες ρυθμίσεις. Έχουμε δεν αναγνωρίζει τον εναέριο χώρο μεταξύ 6 και 10, που σημαίνει μετά τα 6 θα αλωνίζουμε όπως θέλουμε, λέει η Τουρκία. Και σε ό,τι αφορά τη σκληρή κυριαρχία της Ελλάδας, δηλαδή τα ίδια τα νησιά και τα 6 μίλια, εκεί πιστεύει η Τουρκία ότι εάν εφαρμοστεί αυτό το δόγμα με τους τρόπους που είπαμε, αλλά και με την παρουσία Τούρκων τουριστών, με ή χωρίς εισαγωγικά, στα νησιά, με την αποστέρηση σταδιακά των φυσικών πόρων από τη θάλασσα από τους Έλληνες αλληλείς, και με τη δημιουργία ευνοϊκών συνθήκων να στραφούν οικονομικά τα οικονομικά συμφέροντα των νησιών, οι νησιώτες να πιστέψουν ότι βρίσκονται στην απέναντι πλευρά, στην Ανατολή, ότι αυτό σταδιακά θα οδηγήσει σε βάθος χρόνου, θα επεκτείνεται η επιρροή της Τουρκίας και στη σκληρή κυριαρχία της Ελλάδας. Αυτό είναι το δόγμα. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν υπάρχουν σχέδια για κατάληψη νησιών. Αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Ενώ λοιπόν συμβαίνει αυτό, η Τουρκία χρησιμοποιεί και ένα άλλο όπλο. Αυτό είναι το τουρκολιβικό μνημόνιο και η γαλάζια πατρίδα. Η Τουρκία θεωρεί ότι αφού υπέγραψε το τουρκολιβικό μνημόνιο με μια χώρα, έχει αποκτήσει μια διεθνή υπόσταση η διεκδίκησή της, ότι αυτό αφού ισχύει για την Κρήτη, πόσο μάλλον για τα νησιά του Αιγαίου, που η Κρήτη είναι το 5ο μεγαλύτερο νησί, 4ο της Μεσογείου. Σκεφτείτε τι θα ισχύσει και για όλα τα άλλα νησιά. Υπάρχει και ένας άλλος παράγοντας που λέγεται μεταναστευτικό. Είναι μεγάλη ιστορία πώς ξεκίνησε το μεταναστευτικό. Είπαμε ότι είναι μια πολυπαραγοντική υπόθεση το μεταναστευτικό, δεν αφορά μόνο την Τουρκία δηλαδή, είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Όμως η Ελλάδα μετά το 2015, που ακολούθησε η κυρία Τασία Χριστοδουλοπούλου την πολιτική των ανοιχτών συνόρων, έχει αποκτήσει άλλες διαστάσεις.
Η Τουρκία μέχρι τότε, ξέρετε, έχω τους χάρτες τους επίσημους που δηλώνει στον ΟΗΕ. Μέχρι τότε η Τουρκία, μέχρι το 2015, όλους τους καταβλισμούς προσφύγων τους είχε σε νομούς, οι οποίοι είναι οι λεγόμενοι ευαίσθητοι νομοί. Ποιοι είναι οι ευαίσθητοι νομοί? Είναι οι νομοί στους οποίους αντιπαλεύουν οι Κούρδοι με τους Τούρκους ποιος θα έχει τον έλεγχο των νομών πληθυσμιακά, δημογραφικά. Εκεί λοιπόν η Τουρκία έβαλε 200.000, 300.000, 100.000, 50.000 στους νομούς Αδάνων, Κύλης, Αντέπ, που είναι οι νομοί μέσω των οποίων το Μερσίνας, μέσω των οποίων οι Κούρδοι θεωρούν ότι μέσω αυτών των νομών κάποια στιγμή θα αποκτήσουν, εκμεταλλευόμενοι το δημογραφικό, αλλά και άλλες γεωπολιτικές συγκυρίες, θα αποκτήσουν πρόσβαση στην Μεσόγειο. Εκεί λοιπόν η Τουρκία χρησιμοποίησε το προσφυγικό, δηλαδή τα κύματα προσφύγων από τη Συρία, που η ίδια η Τουρκία τα δημιούργησε με την πολιτική της, τα χρησιμοποίησε για δικούς της λόγους, επαναλαμβάνω, για να λύσει το δημογραφικό γενικώς και ειδικώς στους συγκεκριμένους νομούς. Όταν όμως, επαναλαμβάνω, όλα αυτά αποδεικνύονται με χάρτες, όσοι είστε κάνετε καλή έρευνα, μπορείτε να κάνετε καλή έρευνα, μπορείτε αυτό να το δείτε. Δείτε στο διαδίκτυο τις δομές της Τουρκίας το 2013, 2014, 2015, όλα τα έχει σε χάρτες, και η Ευρωπαϊκή Ένωση και ο ΟΗΕ. Όταν λοιπόν είδε η Τουρκία ότι ανοίγουμε τα σύνορα και διαπίστωσε ότι αυτό είναι ένα όπλο για την Τουρκία, άρχισε να μετακινεί ανθρώπους, όχι από τους καταβλισμούς, γιατί στους καταβλισμούς είναι υπό έλεγχο. Άλλος που ήταν σε διάφορες πόλεις άρχισε να τους κατευθύνει προς εκεί που βγήκε η ευκαιρία, άνοιξε τα σύνορα. Και δεν είναι μόνον αυτό, άρχισε να έρει το καθεστώς βίζας που είχε για μια σειρά από χώρες, για παράδειγμα της Αφρικής, να δρομολογεί εκεί αεροπλάνα των τουρκικών αερογραμμών, και πλέον είτε από εκεί είτε από άλλες χώρες Κεντρικής Ασίας να παίρνει ο άλλος ένα εισιτήριο με $100 χωρίς βίζα, χωρίς να τους ζητούν σε ποιο ξενοδοχείο θα μείνεις, και διότι αυτό, ξέρετε, αν είναι ύποπτος κάποιος είτε για να πάει σε άλλη χώρα είτε για να μείνει παράνομα, όλα αυτά στα ζητούν από πριν. Τα ακυρώνει όλα αυτά και αρχίζει να φέρνει κατά χιλιάδες, εκτός από τους Σύρους πρόσφυγες, και άλλους, και να τους μπρόχνει είτε στα νησιά, είτε στον Εύρο, είτε στην Κύπρο. Αυτή η κατάσταση λοιπόν, σκεφτείτε, είπαμε ότι είναι πολυπαραγωγικό το ζήτημα το μεταναστευτικό και δεν αφορά μόνο την Τουρκία. Η Τουρκία όμως εκμεταλλεύτηκε όλους αυτούς τους παράγοντες και απέκτησε στα χέρια της ένα όπλο, ένα στρατηγικού χαρακτήρα όπλο, με το οποίο πετυχαίνει τους εξής στόχους. Πρώτον, τη δημογραφική αλλίωση της Ελλάδας, με πληθυσμούς φιλικούς προς την ίδια, δηλαδή είναι μουσουλμάνοι και άνθρωποι κατά τεκμήριο που στηρίζουν την Τουρκία. Άλλωστε αυτό το βλέπουμε, τεκμηριώνεται, πολλοί έχουν περάσει και από στρατόπεδα τουρκικά, αυτά είναι άλλα ζητήματα. Άρα η Τουρκία πετυχαίνει ένα στόχο, τη δημογραφική αλλίωση της Ελλάδας. Δεύτερον, πετυχαίνει ένα στόχο να δημιουργήσει στρατηγικού χαρακτήρα τουρκικές και μουσουλμανικές κοινότητες στην Ευρώπη, για να ασκεί επιρροή και στην Ευρώπη. Έχει πετύχει τεράστια πράγματα εκεί. Και τρίτον, οικονομία, αλλά και πολιτικά ωφέλη από την Ευρώπη. Δηλαδή λέει στην Ευρώπη, για να ελέγξω εγώ το μεταναστευτικό, το οποίο πήρε εφιαλτικές διαστάσεις λόγω της πολιτικής της Ελλάδας το 2015, ανοιχτά σύνορα, θέλω από εσάς, μπορεί να έχουν ξεπεράσει τα 10 δις τα λεφτά που έχει πάρει ως τώρα, με δεσμεύσεις, που δεν τήρησε καμία δέσμευση, καμία. Θέλω λοιπόν δις, θέλω τη βίζα, να μην υπάρχει βίζα για τους Τούρκους πολίτες, και θέλω μία επέκταση της Τελωνειακής Ένωσης. Δηλαδή βάλαμε τα δάχτυλά μας και βγάλαμε τα μάτια μας. Ξεκάθαρα, επαναλαμβάνω, υπήρχε μεταναστευτικό και πριν, αλλά δεν είχε τέτοια χαρακτηριστικά που να δίνει το δικαίωμα στην Τουρκία να εκβιάζει την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Φτάναμε στο αποκορύφωμα την καθαρά Δευτέρα του 2020, όταν ο Ερντογάν στέλνει με σχέδιο του τότε Υπουργού Εσωτερικών του Σουλεϊμάν Σοϊλού, ο οποίος, μιλάμε για απίστευτο θράσος,
επέβλεπε την όλη επιχείρηση και από ελικόπτερο. Αν πάει καλά, αν τα παλικάρια στα οποία έδωσε την εντολή υλοποιούν το σχέδιο. Στέλνει σε πρώτη φάση 8 με 10 χιλιάδες και ξέρετε όλα αυτά τα ξέρουμε. Δηλαδή ξέρουμε ποια λεωφορεία μίσθωσε το Υπουργείο Εσωτερικών, ποια λεωφορεία μίσθωσε η ΜΙΤ για να τους μεταφέρει από καταβλισμούς στις Καστανιές. Εντάξει, όλα αυτά είναι γνωστά. Ήταν η υπόθεση του τουρκικού κράτους. Ξέρουμε ότι μετέφερε και οι μονάδες αστυνομικές και τις στρατοχωροφύλακες. Ξέρουμε και τις ποσότητες των δακρυγόνων που μετέφερε. Γιατί? Για να τυφλώνουν τις δυνάμεις τις ελληνικές και να μπορούν να περάσουν Εκεί μπορεί να είχε η Ελλάδα και κάποιες πληροφορίες σε κρίσιμο χρόνο που βοήθησαν. Η Ελλάδα λοιπόν για πρώτη φορά εκεί στις Καστανιές ακολούθησε την πολιτική της αποτροπής έναντι του κατευνασμού που ακολουθούσε δεκαετίες. Αντισταθήκαμε και νικήσαμε. Απλά είναι τα πράγματα. Αντισταθήκαμε και νικήσαμε. Το ποιο ήταν το σχέδιο το ξέρουμε, έχω συντάξει έκθεση. Είχαν στόχο πρώτα να περάσουν κανένα εκατομμύριο και σε βάθος χρόνου 10 με 12 εκατομμύρια να περνούσαν σε συνεργασία με το Ιράν, να περνούσαν 10 με 12 εκατομμύρια, να προκληθεί η κατάρρευση της κυβέρνησης Μητσοτάκη, να δημιουργηθούν καταστάσεις και στην Ευρώπη και η Τουρκία να παίξει έναν επιδιαιτητικό ρυθμιστικό ρόλο σε όλη αυτή την κατάσταση. Απόδειξη, επειδή πολλές φορές τα βάζουν με τους συμμάχους και εγώ και με τους εταίρους, αλλά ξέρετε θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι και οι εταίροι μας κινούνται με βάση τον ρυθμό που βαράμε εμείς. Εμείς έχουμε τον ταούλι και τον ζουρνά. Αν εμείς δεν θέλουμε να αντισταθούμε, να αντισταθεί άλλος, σου λέει εθνικό θέμα είναι, χειρίσου το. Εάν όμως ή μάλλον το χειρίζεσαι ως εθνικό κράτος, τι να σου κάνω εγώ? Αν δεν θες εσύ να φυλάξεις τα σύνορα, θα σου έχω το Δουβλίνα, τις συμφωνίες Δουβλίνου και θα τους κρατήσεις εκεί πέρα κακό του κεφαλιού σου. Όμως εκεί είδαμε, ίσως για πρώτη φορά την Ευρωπαϊκή Ένωση να συνεγείρεται, να έρχονται ηγετικές προσωπικότητες από την Ευρωπαϊκή Ένωση στην Αλεξανδρούπολη, στις Φέρες, στον Εύρο και να στέλνουν αρκετές ευρωπαϊκές χώρες, 20, 30, 40, 50 άτομα, αστυνομικούς, συνοριοφύλακες, οι οποίοι πραγματικά ήταν συγκινητικό να τους βλέπεις να μάχονται για να αναχαιτήσουν τις επιθέσεις των αλλοδαπών που ήταν στρατευμένοι από το τουρκικό κράτος και να λένε εδώ φυλάμε τα σύνορα της Ευρώπης. Αυτό πρέπει να γίνει μάθημα στην Ελλάδα, ότι όταν αποδεικνύεις ως εθνικό κράτος ότι θες να τηρήσεις μια στάση, τη στάση της αποτροπής, τότε κερδίζεις και την υποστήριξη αλλά και το σεβασμό των εταίρων σου. Λοιπόν, αυτά και για το μεταναστευτικό, για να ακολουθήσει μετά η περιπέτεια με το Oruç Reis. Η Τουρκία άρχισε να βγάζει, έχει η Τουρκία μια ιδιότυπη πολιτική στα ενεργειακά. Ό,τι ενεργειακό υπάρχει στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο δεν θα εξοριχθεί χωρίς να με ρωτήσετε, χωρίς να συμμετέχω εγώ στη νομή. Εκεί λοιπόν η Κυπριακή Δημοκρατία, επειδή έκανε μια καταπληκτική στρατηγική, οριοθέτησε αθόρυβα, χωρίς να βγαίνουν στα μπαλκόνια. Εδώ ξέρετε τι γίνεται, λες μια ιδέα. Τώρα είτε υπηρεσιακή είτε σαν φυσικό πρόσωπο την προωθείς. Την πάει στον Υπουργό, προτού εφαρμόσουν αυτή την ιδέα, βγαίνει ο Υπουργός και την λαιλατεί. Και η ιδέα αυτή δεν γίνεται ποτέ πράξη. Ενώ πρέπει να ακολουθείτε άλλος δρόμος. Δηλαδή υπάρχει η ιδέα, την υλοποιείς αθόρυβα, γίνεται τετελεσμένο και μετά βγαίνεις στο μπαλκόνι και λες κύριοι κάναμε αυτό, δοξάστε με. Εδώ στην Κύπρο λοιπόν ακολουθούν αυτό που είπα, στην Ελλάδα καίνε τις καλές ιδέες συνήθως και έχουμε δεκάδες περιπτώσεις. Το γιατί, εντάξει. Η Κυπριακή Δημοκρατία λοιπόν οριοθέτησε με Λίβανο, δεν έχει περαστεί ακόμα από τη Βουλή του Λιβάνου, Λίβανο, Ισραήλ, Αίγυπτο, με την αρχή της μέσης γραμμής, τεινάζοντας στον αέρα την άποψη της Τουρκίας ότι τα νησιά δεν δικαιούνται ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα και ούτε πλήρη επίρρεια, όπως το πέτυχε
η Κυπριακή Δημοκρατία, και ξέρετε πώς το πέτυχε. Νομίζω ο Ρολάνδης ήταν αυτός που το είχε πει, ήταν υπουργός εμπορίου, όταν πήγε στην Αίγυπτο για να τους πείσει. Οι Αιγύπτιοι ήθελαν να μην είναι η μέση γραμμή. Και έβαλε κάτω τους χάρτες ο υπουργός εμπορίου της Κύπρου και τους είπε: έλα εδώ, εάν ακολουθήσεις αυτή την πολιτική με μένα, μπορεί με βάση το σκεπτικό σου να χάνεις 2, αλλά αυτό θα το διεκδικήσει μετά στην Ερυθρά Θάλασσα και η Σαουδική Αραβία, και εκεί θα χάσεις 10. Έλα λοιπόν τώρα να υπογράψουμε, να το επικαλεστείς για να το κερδίσεις, να κερδίσεις εκεί 8, συν 8. Και έτσι υπογράφηκε, και όχι μόνο αυτό, η Κύπρος κατόρθωσε να υπογράψει συμφωνίες, να κάνει διεθνείς διαγωνισμούς, να παραχωρήσει θαλασσοτεμάχια, να έρθουν ξένες εταιρείες και έτσι να κερδίσει την υποστήριξη των κρατών από τις οποίες προέρχονται οι εταιρείες ενεργειακές στο ενεργειακό της πρόγραμμα. Η Τουρκία είπε για το τεμάχιο 12, που το κοίτασμα Αφροδίτη, που είναι, το έχουν δώσει σε αμερικάνικη εταιρεία, πήγε εκεί να κάνει κάτι κόλπα. Ήταν τότε η Χίλαρη Κλίντον υπουργός εξωτερικών και είπε: όποιος τολμήσει να αγγίξει αμερικανικά συμφέροντα θα το πληρώσει ακριβά. Έστειλαν και μια φρεγάτα εκεί κοντά. Πήγε η Τουρκία να κάνει εκεί πέρα κάτι, τα μάζεψε, έβαλε την ουρά στα σχέδια και έφυγε. Αλλά για τα υπόλοιπα, για την Eni και την Total κυρίως, και στη συνέχεια εκεί για την άλλη αμερικανική εταιρεία που βρίσκεται στην περιοχή, την ExxonMobil, η Τουρκία άρχισε να κάνει παράνομες έρευνες και γεωτρήσεις στην Κυπριακή ΑΟΣ. Και εκεί πέτυχε η Κυπριακή κυβέρνηση την επιβολή κάποιων κυρώσεων στην Τουρκία, και ενώ συνέβαινε αυτό, ήταν σε εξέλιξη αυτό στην Κύπρο, η Τουρκία με σχέδιο δικό της στρατηγικό έβγαλε το ερευνητικό σκάφος Roots Race σε 52 μέρες και αμφισβήτησε στην πράξη πλέον, όχι στα λόγια, αμφισβήτησε το δικαίωμα του συμπλέγματος του Καστελορίζου, της Ρόδου, της Κάσου, της Καρπάθου και της Κρήτης, το δικαίωμα στην ΑΟΣ και την Ορθοκοπίδα πέρα των 6 μιλίων. Εκεί βοήθησε την Τουρκία και η θέση του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών του, τότε ήταν επικρατείας ο κύριος Γεραπετρίτης, ο οποίος είπε: κόκκινη γραμμή είναι τα 6 μίλια. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Μετά τα 6 μίλια, εσύ ο Roots Race μπορείς να. Εκεί λοιπόν η Ελλάδα, η κυβέρνηση, είδε ότι είναι αδύναμη. Η Τουρκία έστειλε το Roots Race με 25 πολεμικά πλοία. Και στην ουσία δούλεψε πάνω στο τουρκολιβικό έδειξε ότι είναι αποφασισμένη να υλοποιήσει στην πράξη στο πεδίο το τουρκολιβικό μνημόνιο και το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας σε εκείνη την περιοχή καταρχάς. Και μετά βλέπουμε. Αυτό λοιπόν το γεγονός που η Ελλάδα ήταν εκείνη την περίοδο δεν είχε τις αντικειμενικές δυνατότητες να αποτρέψει την παρουσία του Roots Race στην περιοχή. Και αυτό είναι ένα σύνθετο ζήτημα. Δεν λέω ότι ήμασταν αδύναμοι στρατιωτικά, αλλά είναι ένα σύνθετο ζήτημα που θα προτιμούσα τώρα να μην το θίξω. Εκεί λοιπόν το ελληνικό πολιτικό σύστημα διαπίστωσε ότι πρέπει να αλλάξει ρότα. Δηλαδή ότι η Ελλάδα πρέπει να αποκτήσει αποτρεπτική ισχύ τέτοια, η οποία δεν θα επιτρέπει στην Τουρκία να υλοποιεί αυτές τις πολιτικές. Για τη γαλάζια πατρίδα δεν είπα ότι το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας το υλοποιεί η Τουρκία και της πατρίδας των εθέρων και με τις συνεχείς παραβιάσεις και υπερπτήσεις που γίνονται πάνω από αμφισβητούμενα νησιά. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Εν πάση περιπτώσει, εκεί λοιπόν με το Roots Race το ελληνικό πολιτικό σύστημα αποφάσισε να διορθώσει το λάθος. Ποιο ήταν το λάθος? Κρατηθείτε. Η Τουρκία από την εποχή του εμπάργου, δεκαετία του 70, διαπίστωσε ότι πρέπει να αποκτήσει τη δική της αμυντική βιομηχανία. Δεν είναι εύκολο. Αυτό έγινε λοιπόν ένα εθνικό δόγμα στην Τουρκία. Κάθε οπλικό σύστημα που έπαιρνε απαιτούσε ένα μεγάλο ποσοστό να έχει και να δίνουν τεχνολογία στην Τουρκία και να έχει εγχώρια προστιθέμενη αξία. Ένα 40%, δεν θυμάμαι τώρα πόσο. Και έφτασε στο σημείο η Τουρκία με τέτοιες κινήσεις
να απειλεί την ισορροπία στο Αιγαίο και στη θάλασσα και στον αέρα. Αυτό το οποίο θα συνιστούσε εθνική καταστροφή ήταν η συμμετοχή της Τουρκίας στο πρόγραμμα των F-35 και επαναλαμβάνω, μην μπείτε τώρα στα επιχειρησιακά, αφήστε το. Η Τουρκία ήταν συμπαραγωγός χώρα και όχι μόνο αυτό. Υπήρχαν αμερικανικές εταιρείες που έκαναν κοινές εταιρείες με Τούρκους στην Τουρκία και έκαναν παραγωγή ενός μεγάλου μέρους των εξαρτημάτων του ιδίου του F-35. Δηλαδή η Τουρκία παρήγγειλε 105 F-35, αλλά έκανε και παραγωγή εξαρτημάτων από την οποία παραγωγή θα κέρδιζε 12 δισεκατομμύρια δολάρια. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Όλοι αυτοί τα ιδρύματα, τα γνωστά, που υποτίθεται συμβουλεύουν όλες τις ελληνικές κυβερνήσεις. Εάν ο Ερντογάν δεν έκανε, μιλάμε τώρα, γι' αυτό ορισμένοι που λένε να στήσουμε άγαλμα στον Ερντογάν, γι' αυτό το ζήτημα έχουν δίκιο. Για άγαλμα μιλάμε. Πρέπει να το κάνουμε ένα, όχι χρυσελεφάντινο, δεν λέω, μπρούτζινο. Λοιπόν, ο Ερντογάν λοιπόν, όταν το 2016 είδε αμερικανικά αεροπλάνα και ελικόπτερα επιθετικά να χτυπούν το κοινοβούλιο με 200 τόσους νεκρούς και να εγκλωβίζουν αμερικανικά F-16 το δικό του αεροπλάνο που πετούσε από τον Τάλαμα στην Κωνσταντινούπολη, και επειδή τον ειδοποίησε και ο Κασίμ Σουλεϊμάνι και ο Πούτιν, οι υπηρεσίες, από ένα σημείο και μετά για το πραξικόπημα, και επειδή πίστηκε ο Ερντογάν ότι πίσω από το πραξικόπημα κρύβεται, ο ευθύνων νους είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής με τον Γκιουλέν και χρηματοδότης είναι τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, ο Ερντογάν αποφάσισε να αγοράσει με πολιτική απόφαση και όχι επιχειρησιακή, δεν υπήρχαν εισηγήσεις δηλαδή, να αγοράσει τους S-400 από την Ρωσία. Αυτό λοιπόν δημιουργεί ένα σοβαρό πρόβλημα στο ΝΑΤΟ και στις ΗΠΑ. Για την ανάπτυξη το F-35 ξοδεύτηκαν εκατοντάδες δισεκατομμύρια, μπορεί και έκανε 3. Πολλά λεφτά, θα είναι το βασικό τους μαχητικό μέχρι το 2050-60. Αν λοιπόν δώσει F-35 σε μια χώρα που έχει και τους S-400, τους οποίους S-400 έχει τη δυνατότητα να χειρίζεται τώρα με τα λογισμικά η Μόσχα, θα έχουν τη δυνατότητα οι Ρώσοι να δουν όλες τις αδυναμίες του F-35 και στην ουσία να το εξωτερώσουν. Αυτό λοιπόν ήταν τεράστιο ζήτημα και αφαίρεσε τη δυνατότητα από την Τουρκία να κυριαρχήσει στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο για τα επόμενα 40 χρόνια. Αυτό ήταν το σχέδιό της. Και εδώ τίθεται ένα ερώτημα. Τι έκαναν αυτοί οι οποίοι είναι υπεύθυνοι να ενημερώνουν τη χώρα? Εννοώ τα ιδρύματα, τα γνωστά και τα λοιπά, αυτοί που κάνουν και τις αλλαξοτέτειες με τους Τούρκους. Γιατί δεν είχαν ενημερώσει την ελληνική κυβέρνηση εγκαίρως? Αυτά δεν γίνονται από τη μια μέρα στην άλλη. Επαναλαμβάνω, αν ο Ερντογάν δεν έκανε αυτή την πατάτα που έκανε με τα F-35, με τους S-400, ποια θα ήταν η κατάσταση της Ελλάδας? Πώς θα τα αντιμετωπίσεις? Εδώ κάποιοι πρέπει να δώσουν απαντήσεις σε αυτό, δεν το περνάμε έτσι. Εν πάση περιπτώσει, εκεί η ελληνική κυβέρνηση κατάλαβε ότι πρέπει πάση θυσία και με οικονομικές θυσίες η Ελλάδα να ισχυροποιήσει το οπλοστάσιό της, ούτως ώστε όχι μόνο να διατηρήσει την ισορροπία, αλλά δεδομένης της αποβολής της Τουρκίας από το πρόγραμμα των F-35 να πάρουμε και το πάνω χέρι. Και τότε ο καλός Θεός της Ελλάδας πραγματικά βοήθησε, γιατί είχε ακυρώσει μια συμφωνία για υποβρύχια η Αυστραλία με τη Γαλλία ύψους 36 δισεκατομμυρίων δολαρίων, και για να δοθεί να τις χρυσώσουν το χάπι της Γαλλίας, τις επέτρεψαν να κάνει τη συμφωνία με την Ελλάδα. Επέτρεψαν και την Ελλάδα, και εννοώ οι μεγάλοι μας σύμμαχοι. Και έτσι η Ελλάδα έκανε την παραγγελία των Ραφάλ και των Μπελαρά. Αυτό ήταν μια σωστή κίνηση. Να πούμε, επειδή ασκούμε κριτική και δεν είμαστε ισοπεδωτικοί, ότι είχε προηγηθεί σωστά κατά την άποψή μας η απόφαση της προηγούμενης κυβέρνησης Τσίπρα Καμένου για 82-83 Viper, δηλαδή 83
ελληνικά F-16 να εξυγχρονιστούν και να γίνουν Viper, δηλαδή τέταρτης γενιάς περίπου, και αυτό ήρθε και κούμπουσε το ένα πρόγραμμα στον άλλο και η Ελλάδα, η Ελλάδα άρχισε να παραλαμβάνει και F-16 και Rafale. Την Μπελάρα νομίζω του χρόνου, την πρώτη θα την παραλάβουμε ή του παραχρόνου, και άρχισε η ισορροπία στο Αιγαίο να αντιστρέφεται. Δεν είμαι αεροπόρος, από ό,τι μου έχουν πει χειριστές, όταν σηκώνεσαι στον αέρα, έχω δει και σχετικά δηλαδή, για να σηκωθεί ένα ζευγάρι για προγραμματισμένη, προηγείται μία ενημέρωση με τον διοικητή της μοίρας, με όλους τους χειριστές, πώς θα πάμε, τι θα κάνουμε κτλ. Εάν είναι αυτοί που πρέπει να σηκωθεί την ίδια στιγμή, αυτά τα readiness, πώς τα λένε, εκεί δεν προηγείται, σηκώνονται για να αναχαιτήσουν. Στον αέρα αυτό που επιδιώκεται είναι οι λεγόμενες αερομαχίες, οι εμπλοκές, να πάρεις στην ουρά το άλλο αεροπλάνο, να τον εγκλωβίσεις με το ραντάρ του οπλικού συστήματος που έχεις, και όταν τον εγκλωβίζεις ανάβει ένα λαμπάκι κόκκινο και ένας ήχος που σου λέει είσαι νεκρός στην ουσία, και εκεί σταματάει η αερομαχία. Αυτό λοιπόν, αυτό γινόταν παραδοσιακά, δεκαετίες τώρα. Κάποια στιγμή, το καλοκαίρι, κάποια στιγμή, νομίζω 2 τετράδες τουρκικών αεροσκαφών πέταξαν, αν δεν κάνω λάθος, από τον Τάλαμαν. Το Τάλαμαν βρίσκεται ανατολικά της Ρόδου. Είναι ένα αεροδρόμιο, πολεμικό αεροδρόμιο, το οποίο έχει και μία μοίρα αεροσκαφών του πολεμικού ναυτικού και μη επανδρομένα αεροσκάφη για κανονικά. Αυτά λοιπόν συνήθως πετούν. Πέταξαν αυτές οι 2 τετράδες με προορισμό την Κρήτη. Εκεί λοιπόν φωτογραφίζουν, προσπαθούν να δουν τους χώρους τάξης των S-300. Γιατί οι S-300 από εκεί γεφυρώνουν το γεωγραφικό χάσμα μεταξύ του ελλαδικού χώρου και του κυπριακού χώρου. Εκεί. Ενώ λοιπόν πετούσαν, κάποια στιγμή άναψαν όλα τα λαμπάκια όλων των χειριστών. Και οι άνθρωποι έντρομοι γύρισαν πίσω. Επιστρέφοντας λοιπόν, και αυτοί πήγαν με το διοικητή της μοίρας και έκαναν την ενημέρωσή τους. Αυτή η ενημέρωση πήγε στο ΓΕΑ, στο ΓΕΘΑ, στον Υπουργό, στον ίδιο τον Ερντογάν. Αν θυμάστε τότε, μας κατηγόρησαν και στο ΝΑΤΟ ότι εμείς ενεργοποιήσαμε τους S-300 και με δεδομένο ότι η Τουρκία είχε πληρώσει μεγάλο τίμημα για τους δικούς της S-400, θέλησαν να πάρουν εκδίκηση. Τιμωρήστε την Ελλάδα που έχει τους S-300 και μας εγκλώβησε συμμαχικά κτλ. Η Ελλάδα ετήρησε εν σιγήνη χθείως, δεν ήταν η S-300, ήταν κάτι άλλο που σχετίζεται με την υπεροπλία που έχουμε αποκτήσει. Αυτό λοιπόν αφαίρεσε από την Τουρκία την δυνατότητα να ασκεί πολιτική στο Αιγαίο δια των παραβιάσεων και των υπερπτήσεων. Να το ξαναπώ, η κατάσταση αυτή αφαίρεσε από την Τουρκία, γιατί οι παραβιάσεις δεν γίνονται για πλάκα, γίνονται για να κατοχυρώσεις δικαιώματα δια των συνεχών παραβιάσεων σε μια περιοχή. Όταν κάνεις υπερπτήσεις τόσα χρόνια πάνω από ένα νησί, λες εγώ πετούσα εκεί, έκανα αλληλεία και τα λοιπά, έκανα έρευνα διάσωση, καλά για πατρίδα. Εκεί λοιπόν ο Ερντογάν, με δεδομένο ότι δεν μπορεί να πάει να πάρει τα F-35, είπαμε, αποβλήθηκε. Ως εναλλακτική σκέφτηκε τα Viper, τα οποία Viper θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι σχετικά ισοδύναμα με τα Rafale, σχετικά ισοδύναμα. Η Ελλάδα εν τω μεταξύ έκανε κινήσεις να πάρει και τα F-35, ούτως ώστε αν η Τουρκία αποκτήσει αεροσκάφος τέταρτης γενιάς, η Ελλάδα να έχει αποκτήσει το πέμπτο και να είμαστε πάντα ένα σκαλί πάνω. Αυτό είναι και ένα δόγμα της Ουάσιγκτον, που γίνονται προσπάθειες από κάποιους κύκλους εκεί να το ενστερνιστεί και το State Department και οι διάφοροι άλλοι φορείς του Αμερικανικού κράτους, ούτως ώστε η Ελλάδα να είναι πάντα ένα σκαλί πάνω τεχνολογικά από την Τουρκία στα θέματα των εξοπλισμών. Να πούμε λοιπόν ότι όσο γίνονται αυτά,
όσο η Τουρκία ξεδιπλώνει την επιθετικότητά της, γαλάζια πατρίδα και ουράνια πατρίδα και η πατρίδα των εθέρων, πώς τη λέει, υπερπτήσεις και το Ουρούστρεϊς, όλα αυτά, ενεργοποιήθηκε ο ελληνισμός των ΗΠΑ. Και δεν είναι απαραίτητο αυτό να έγινε και με συνεννόηση με την ελληνική κυβέρνηση. Κινήθηκαν οι άνθρωποι αυτοβούλως, είδαν ότι απειλείται η πατρίδα, μέσα στο πλαίσιο των νόμων, χωρίς να παραβιάσουν τους νόμους, πολίτες των ΗΠΑ είναι, οι άνθρωποι κινήθηκαν και πέτυχαν ορισμένα πράγματα. Μάλιστα για τα F-35 λέγεται ότι καθοριστικό ρόλο έπαιξε η Χάλκ του Μούγιαρη. Τότε ήταν ζωή ο Μούγιαρης, με πρωτοσέλιδα και με τα λοιπά. Είδαν τους νόμους και χτύπησαν εκεί που έπρεπε. Η Ελλάδα λοιπόν έκανε, όπως είπαμε, και διάφορες άλλες κινήσεις, δηλαδή παράλληλα με το λόμπι, ας το ονομάσουμε έτσι, το ελληνοαμερικανικό. Η Τουρκία, επειδή δεν είχε καλές σχέσεις με το Ισραήλ, εκμεταλλευτήκαμε και το Ισραήλ, τους Αρμένιους, τους Κούρδους, τους Ινδούς, και έτσι αρχίσαμε να αποκτούμε επιρροή στα κέντρα αποφάσεων της ΗΠΑ. Αυτή η κατάσταση κορυφώθηκε με την ομιλία του Κυριάκου Μητσοτάκη στο Κογκρέσο. Εκατοντάδες άρθρα γράφηκαν στην Τουρκία. Γιατί χειροκροτούσαν το Μητσοτάκη οι βουλευτές και οι γερουσιαστές στο Κογκρέσο. Αυτό λοιπόν το όλον, δηλαδή στο διεθνές σκηνικό η Τουρκία δεν έχει ερίσματα, διότι ό,τι ζητάει δεν στηρίζονται στο διεθνές δίκαιο. Στηρίζεται στην ισχύ, σε διμερές. Γι' αυτό λέει ο Ερντογάν, έλεγε και λέει και τώρα, και πάει να το πετύχει, άσε τους άλλους, λέει, μεταξύ μας θα τα βρούμε. Η Τουρκία είναι σε δύσκολη θέση σε διεθνές επίπεδο, δεν μπορεί να προωθήσει τις θέσεις της. Τρώει κατραπακές από το ελληνικό λόμπι. Πάει ο Μητσοτάκης στο Κογκρέσο, πετυχαίνει αυτό που πέτυχε. Έχουμε στο Αιγαίο την κατραπακιά μετά. Αυτό λοιπόν, δεν μπορεί να πάρει αεροσκάφη. Επειδή το ελληνικό λόμπι υπήρχε και μία κίνηση, δυστυχώς σταμάτησε τώρα, no jets for Turkey, όχι F-16 στην Τουρκία δηλαδή. Τώρα είδα ότι το κινούν μόνοι τους οι Κούρδοι, μόνοι τους μείνανε. Εμείς η διακήρυξη των Αθηνών το ράψαμε σε αυτό το θέμα. Η Τουρκία λοιπόν δεν μπορεί να πάρει τα F-16. Πάει να πάρει τα Eurofighter, έχει πρόβλημα με τη Γερμανία. Αν πάρει κινέζικα θα έχει ένα επιπλέον πρόβλημα όπως αυτό των S-400. Αν πάρει ρώσικα, αν το ρήγμα διευρύνεται μεταξύ της Τουρκίας και του ΝΑΤΟ, δηλαδή θα πάρει χαοτικές διαστάσεις. Άρα η Τουρκία είναι σε ένα διέξοδο. Να το ξαμαζέψουμε λίγο. Οι διεκδικήσεις της δεν έχουν κανένα αίρισμα στο διεθνές δίκαιο. Δεν βρίσκει υποστηρικτές διεθνώς σε αυτό, εκτός από την κυβέρνηση της μαριονέτας της Τρίπολης. Δεν βρίσκει κανένα αίρισμα. Η Ελλάδα έχει κάνει εντωμεταξύ τις συμμαχίες της με όλες τις χώρες. Αίγυπτο, Ισραήλ, Ιορδανία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Σαουδική Αραβία, Γαλλία. Ισχυροποιείται. Άρα έχουμε τον Ερντογάν. Σε διεθνές επίπεδο δεν έχει αιρίσματα. Το ελληνικό λόμπι τον ξετίναξε στην Αμερική. Ο Μητσοτάκης τους ξετίναξε στο Κογκρέσο. Η Τουρκία δεν μπορεί να βρει αεροσκάφος 4ης ή 5ης γενιάς. Η Ελλάδα πάει και για 4ης και για 5ης και η Τουρκία μένει με τα 3ης. Δεν μπορεί να υλοποιήσει την πολιτική των διεκδικήσεων δια των παραβιάσεων πλέον για πρακτικούς λόγους. Αυτό οδήγησε την Τουρκία στην αλλαγή στάσης απέναντι στην Ελλάδα και να δεχθεί δηλαδή να πάμε σε μια διαδικασία προσέγγισης Ελλάδα-Τουρκία, αυτό το καζάν-καζάν, το win-win, και έχοντας ως αντικειμενικό σκοπό καταρχάς να κερδίσει χρόνο για να μπορέσει να αποκτήσει τα F-16, διότι αφαιρείται το επιχείρημα από την Ελλάδα, αφού σταμάτησαν εδώ και μήνες οι αναχαιτήσεις, ενώ οι παραβιάσεις από την Τουρκία, δεν μπορούμε και να το επικαλεστούμε αυτό στην Ουάσιγκτον. Τι να πεις, αφού λέει δεν σου κάνει πλέον παραβιάσεις. Άρα ο Ερντογάν σου λέει, θα καθίσω στο ίδιο τραπέζι με την Ελλάδα,
δεν θα θίξω, δεν θα κάνω πίσω ούτε έναν πόντο στις διεκδικήσεις μου, είτε στη Γαλάζια Πατρίδα, είτε στο Τουρκουλευικό Μνημόνιο, είτε στο Κυπριακό. Θα είμαι εκεί και θα το δηλώνω αυτό. Θα δηλώνω ότι θα υποστηρίξω και τους Τούρκους σε εισαγωγικά στη Θράκη και βάζω και το Δωδεκάνησο, Κό και Ρόδο. Άρα δεν έχω να χάσω. Να κερδίσω χρόνο. Αυτό λοιπόν τώρα θα μου πείτε γιατί το έκανε η Ελλάδα. Και η Ελλάδα θέλει να κερδίσει χρόνο. Θέλει να κερδίσει χρόνο τόσο ώστε να έρθουν τα οπλικά συστήματα και μετά να... Αλλά τι συμβαίνει? Η Ελλάδα, ξέρετε, όταν κάνεις αυτό, σκεφτείτε εμείς που για να κάνουμε συμφωνίες με τις χώρες που προανέφερα, προσδοκούσαμε κάτι από αυτές. Δηλαδή προσδοκούσαμε από την Αίγυπτο να μας συνδράμει ή να είμαστε μαζί. Αν βλέπαμε αυτό που κάναμε εμείς με την Τουρκία, βλέπαμε να το κάνει η Αίγυπτος, πώς θα νιώθαμε? Δεν θα λέγαμε μας αδειάζει η Αίγυπτος, μας αδειάζει το Ισραήλ, μας αδειάζουν τα Εμιράτα, μας αδειάζει η Γαλλία? Αυτό κάναμε εμείς. Στην ουσία ακυρώσαμε αυτήν την πολύ σημαντική προσπάθεια των προηγούμενων κυβερνήσεων και ο Τσίπρας και ο Καμένος ξεκίνησαν να κάνουν κάτι, κυρίως όμως Μητσοτάκης Δένδιας έκαναν φιλότιμες προσπάθειες σε αυτήν την κατεύθυνση. Με αυτά τις αλλαξοτέτειες με τους Τούρκους ακυρώνουμε στην ουσία την υπόστασή μας ως κράτος. Υπάρχει ένα ζήτημα τρομερό. Αξιοπιστία της Ελλάδας. Είσαι αξιόπιστος σύμμαχος? Διαβουλεύτηκες μαζί μου? Δεν ρώτησες αν με βολεύει εμένα αυτό που πάει να κάνεις εσύ? Διότι αν δεν με βολεύει, τεινάζεις τη συμφωνία που κάναμε στον αέρα. Λοιπόν, άρα αυτό είναι το ένα ζήτημα. Το δεύτερο είναι ότι υπάρχει κίνδυνος μέσα από αυτή τη διαδικασία και από την υπογραφή της διακήρυξης των Αθηνών, υπάρχει κίνδυνος να θεωρηθεί ότι στην ουσία, αφού δεν τίθεται θέμα να αποσύρει η Τουρκία οποιαδήποτε από τις διεκδικήσεις, ότι αυτό είναι και μια σιωπηρή αποδοχή. Σου λέει, αφού κάθεσαι μαζί του και τα συζητάς όλα, ο πολιτικός διάλογος είναι κάτι που είναι στρατηγική επιδίωξη των Τούρκων και το πέτυχαν τώρα. Και φυσικά, επειδή διάβασα κάπου ότι είπε ο κύριος Γεραπετρίτης, νομίζω στην ΕΡΤ, ότι το θέμα των ημείων είναι τεχνικό ζήτημα. Ή νομικό ή... Συγγνώμη, ούτε τεχνικό ούτε νομικό είναι. Τα ήμια είναι ελληνικά, τελεία παύλα. Βγάλε το χάρτη που έχεις στα σετάρια σου, απόρριτο χάρτη του τουρκικού κράτους στρατιωτικό, ο οποίος έχει τα ήμια ότι είναι ελληνικά. Απόρριτος τουρκικός χάρτης. Δεν αποκαλύπτω μυστικά του κράτους, γιατί κάποιοι τον δώσαν αυτόν το χάρτη στο έθνος και ήταν πρωτοσέλιδο. Οπότε λέω ότι αλλά έχει η Ελλάδα ένα όπλο στα χέρια της. Άρα κύριε Γεραπετρίτε, τα ήμια, το θέμα των ημείων δεν είναι, γιατί το ρωτάνε, καλά λέει, θα πάμε σε συνυποσχετικό για να, όταν έρθει η στιγμή να δούμε πώς θα μετρηθεί η μέση γραμμή μεταξύ ημείων και της απέναντι ακτής, τι θα κάνουμε με τα ήμια? Και δεν λέει τα ήμια είναι ελληνικά, λέει είναι νομικό θέμα και είναι και... Άρα υπάρχει κίνδυνος διολίσθησης. Και όλα αυτά έγιναν σε μια στιγμή που η Τουρκία ήταν σε αδυναμία, επαναλαμβάνω. Και έρχεται και η άλλη κατραπαγιά, παγώνουν ορισμένα εξοπλιστικά προγράμματα. Είπε ο Δένδιας, θα τα ξαναδούμε το 2024, αλλά ξέρετε, δεν μπορεί η Τουρκία να παίρνει F-35 και κάποιοι να αποκοιμίζουν τις ελληνικές κυβερνήσεις, που αυτό θα ζούσαμε εφιάλτη τώρα, εάν ο κύριος Ερντογάν δεν έκανε την καλοσύνη που έκανε με τους S-400. Τώρα λοιπόν, έχουμε την άλλη κατάσταση, ότι δεχόμαστε μία διαδικασία στο τέλος της οποίας η Τουρκία δεν θα έχει υποχωρήσει ούτε πόντο από τις διεκδικήσεις της και υπάρχει κίνδυνος, επαναλαμβάνω, ορισμένες από αυτές τις διεκδικήσεις να θεωρηθεί και από τη διεθνή τάξη, από τα ξένα κράτη, ότι η Ελλάδα, αφού συζητεί με αυτόν που τα διεκδικεί όλα αυτά, ότι κάτι είναι διατεθειμένη να δώσει. Έχουμε και τη δήλωση του κυρίου Μητσοτάκη που λέει θα υποχωρήσουμε, πριν ξεκινήσει η διαπραγματεύση θα υποχωρήσουμε. Επειδή κρατάμε και αρχείο, ξέρετε,
έβαλαν κάποιους καθηγητές και απόστατος η κυβέρνηση να μας πείσει ότι ή τώρα ή ποτέ πρέπει να πάμε με την Τουρκία για να προετοιμάσουν τη διακήρυξη των Αθηνών, ότι θα πάμε, θα υπογράψουμε συνυποσχετικό και ότι πάμε στη Χάγη, είναι ιστορική ευκαιρία, ότι αν περάσουν τα χρόνια θα είμαστε σε χειρότερη κατάσταση εμείς και η Τουρκία θα είναι. Και αφού το λες εσύ αυτό που σε έβαλε η κυβέρνηση να το πεις, γιατί να πάει η Τουρκία τώρα? Να τα αφήσει να πάει πιο μετά. Όταν ομολογείς εσύ ότι η Τουρκία θα είναι ισχυρότερη θέση. Καλά, αυτά δεν γίνονται σε κανονικά κράτη. Αυτούς που τα λένε αυτά έπρεπε να τους έχει καταπιεί επικοινωνιακά, εννοώ, το μαύρο σκοτάδι, να μην ξέρουν να μιλήσουν. Αλλά τι να κάνουμε, αυτή είναι η πατρίδα μας. Προσπαθούμε τώρα να ανατρέψουμε τι είναι δυνατόν. Τώρα, υπάρχει φυσικά ένα τεράστιο ζήτημα, το ζήτημα των 12 μιλίων και της οριοθέτησης με την Κυπριακή Δημοκρατία, της ΑΟΣ. Αυτό πάλι είναι ένα τρελό. Το βλέπουν οι ξένοι και σου λέει τι να κάνεις, τι να τους κάνουμε τους Έλληνες. Δηλαδή δεν οριοθετήσαμε εμείς με την Κυπριακή Δημοκρατία, που με βάση τον χάρτη της Σεβίλης, που το χάρτη της Σεβίλης είναι ένας χάρτης που συνέταξε το Πανεπιστήμιο της Σεβίλης κατόπιν αιτήσεως της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που ζήτησε με βάση το διεθνές δίκαιο οριοθέτησέ μου της ΑΟΣ των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν οριοθετήσαμε εμείς και οριοθέτησε η Τουρκία με παράνομο τρόπο. Δηλαδή δεν κάναμε χρήση νομιμού δικαιώματος και η Τουρκία έκανε χρήση παράνομου δικαιώματος. Δηλαδή έκανε αυτό πώς το εξηγείτε, για πέστε μου. Πάμε τώρα και στο άλλο, στο θέμα με τα 12 μίλια. Ξέρετε, υπάρχει μια παραδοχή, ένα αξίωμα, ότι είναι αδιανόητο να έχουμε πόλεμο μεταξύ δύο κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αφήστε που από ό,τι λένε διπλωμάτες υπάρχει και ένα πόρισμα νομικό του ΝΑΤΟ που λέει ότι αν μια χώρα του ΝΑΤΟ επιτεθεί σε άλλη, το ΝΑΤΟ πρέπει να προστρέξει σε βοήθεια της αμυνόμενης χώρας. Της Ελλάδας δηλαδή. Εδώ λοιπόν έχει ένα κάζους μπέλι η Τουρκία. Εντάξει, το ακούσαμε, το είδαμε. Εμείς κάνουμε αύριο το πρωί 12 μίλια. Η Τουρκία θα κάνει πόλεμο και θα τεινάξει στον αέρα την νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ. Δηλαδή έχει η Τουρκία τη δυνατότητα να πάρει τέτοια ευθύνη πάνω της? Γιατί δεν το κάνει η Ελλάδα? Ας σας πω κάτι. Το κάζους μπέλι μπορεί να είναι και ο Φερετζές σε κάποιους εδώ που δεν θέλουν να το κάνουν. Για να φτάσουμε στο εξευτελιστικό σημείο, προσέξτε εδώ, λέει ο Κοτσιάς, έχω έτοιμα τα πάντα να κάνουν τα 12 μίλια μέχρι τα Κύθυρα. Προσέξτε, τώρα σας δίνω και... Λέει, ρώτησα και τους Τούρκους. Τους ειδοποίησα, λέει. Γιατί τους ειδοποίησες? Τι είναι δηλαδή ο Τούρκος? Επικυρίαρχος είναι. Και προσέξτε τι κάνει. Επεκτείνει μέχρι το Τέναρο. Βγάζει τα Κύθυρα. Ξέρετε γιατί? Γιατί σου λέει τα Κύθυρα, μέχρι τα Κύθυρα φτάνουν οι διεκδικήσεις μου, λέει ο Τούρκος. Να γιατί κόλλησε και η επέκταση των χωρικών υδάτων νοτίως της Κύπρου. Διότι η επέκταση νοτίως της Κρήτης. Διότι η επέκταση χωρικών υδάτων νοτίως της Κρήτης έπρεπε να γίνει από το Τέναρο στα Κύθυρα, Αντικύθυρα, Κίσαμος, να πάει από κάτω και να φτάσει μέχρι την Σιτία. Και σου λέει ο Τούρκος, πού πας ρε φίλε, αφού εγώ τον άλλο τον ειδοποίησα, μην τα κάνεις. Πώς θα τα κάνεις εσύ? Πού έφτασε η Ελλάδα λοιπόν? Να είναι υποχείριο των επιλογών και των επιταγών της Άγκυρας. Αυτό δεν είναι ξεφτύλα για μια χώρα? Και έρχεται τώρα η κατραπακιά από τη Λιβύη προχτές, οι οποίοι, προσέξτε, εξ όσων είδα ένα δημοσίευμα από έναν άνθρωπο ειδικό, δεν πρόλαβα να ψάξω. Η Λιβύη από το 58 νομίζω έχει 12 μίλια, όταν εμείς ήμασταν σε βαθύ ύπνο. Και νομίζω ότι από το 2005 έκλεισε και τους κόλπους. Εμείς συνεχίζουμε να είμαστε σε βαθύ ύπνο. Αλλά τώρα έκανε συνορεύουσα ζώνη. Σημαίνει 24 μίλια, που εκεί μπορεί να ασκεί ψηλή κυριαρχία, με γιώτα. Δηλαδή για θέματα τελωνιακά, λαθρεμπορίου, τρομοκρατίας, ασφάλειας κτλ. Οικολογίας και τέτοια. Δηλαδή έχει συνορεύουσα ζώνη 24 μίλια, 12 μίλια χωρικά έδατα, 24 μίλια συνορεύουσα ζώνη
και η Ελλάδα 6 στην Κρήτη που είναι ακριβώς απέναντι. Και δεν τολμούν να κάνουν τίποτα. Λέει δεν ανησυχούμε, δεν. Λοιπόν, αυτό δεν λειτουργούν έτσι τα κράτη. Σας το έχω πει. Δεν λειτουργούμε ως κανονικό κράτος. Και να πάμε τώρα στο θέμα της Αλβανίας. Καλά τώρα. Εδώ δεν μπορείς να κάνεις συνυποσχετικό με την Αλβανία. Όπως μας το έχετε πει και μας το έχετε ξαναπεί. Θα κάνεις συνυποσχετικό με την Τουρκία. Η Αλβανία δεν έχει πολεμική αεροπορία, δεν έχει πολεμικό ναυτικό. Δεν έχει στρατιωτική ισχύ. Και μας χορεύει στο ταψί στην ουσία. Προσέξτε. Όταν εμείς τα έχουμε όλα. Είμαστε μέλος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μέλος του ΝΑΤΟ, έχουμε πολεμική αεροπορία, έχουμε πολεμικό ναυτικό, έχουμε και στρατό. Η Αλβανία είναι η επισπεύδουσα, θέλει να μπει στο ΝΑΤΟ, μπήκε, μας ξεγέλασε, υπέγραψε μια συμφωνία και μετά την ακύρωση και τώρα έχουμε πάλι τα όπλα, στρατό, ναυτικό, αεροπορία και ισχυρό κράτος και Ευρωπαϊκή Ένωση. Και λέμε έλα να υπογράψει για να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν υπογράφει. Ξέρετε γιατί? Γιατί του πάρω τους Έλληνες μου. Αυτοί δεν είναι σοβαροί. Εδώ τους δούλεψαν οι Λίβοι. Δεν τους δουλέψω εγώ που είμαι και ο Ράμα, που μου κάνει και ο Μητσοτάκης με το δένδια έκθεση, την πληρώνουν στο Ζάπιο και με καλεί και ο Μητσοτάκης για γεύμα. Θα τους χορέψω στο ταψί. Και έρχεται και καπάκι και η υπόθεση Μπελέρη. Είδατε τον κάνουν χθες. Ο νόμος λέει για θέματα που σχετίζονται με απώλεια συγγενών, προβλέπεται στην Αλβανία, αυτό διάβασα, προβλέπεται διήμερος άδεια. Όχι, δεν του δώσαν διήμερη άδεια, τον έφεραν 100 αστυνομικοί στη Χιμάρα, δεν του επέτρεψαν να παραστεί στην εκκλησία στην εξώδια ακολουθία, μόνο πήγε στην ταφή. Για 10 λεπτά δηλαδή τον άφησαν, τον ξαναμπαγλάρωσαν πίσω. Αυτά. Και υπάρχει και πολιτική με το Κωσυφοπαίδιο, έτσι, που η Ελλάδα επειδή δεν βάζει προϋποθέσεις θα έρθει στη δυσάρεστη θέση να αναγνωρίσει το Κωσυφοπαίδιο και να ανοίξει ο δρόμος μετά για την αναγνώριση και των κατεχομένων. Αυτά λοιπόν και με την Αλβανία και να πάμε στην Κύπρο. Η Κύπρος, από τότε που ξεκίνησε ο αγώνας της ΕΟΚΑ, ο Νιχά Τερίμ, ένας συνταγματολόγος που κάποια στιγμή έγινε και πρωθυπουργός το 1971, συνέταξε ένα σχέδιο, το σχέδιο ανάκτησης της Κύπρου. Δηλαδή η Τουρκία έχει ένα σχέδιο το οποίο αποδέχθηκε το πολιτικό σύστημα και το κράτος στην Τουρκία και δουλεύουν με βάση εκείνο το σχέδιο που είχε διάφορα στάδια. Τώρα βρισκόμαστε στο στάδιο της δημιουργίας ενός ισότιμου κράτους στα κατεχόμενα. Ισότιμο. Δηλαδή η Τουρκία επιμένει ότι για να αρχίσουν διαπραγματεύσεις πρέπει να αναγνωρίσετε στάτους όμοιο με αυτό της Κυπριακής Δημοκρατίας, εννοώ στα κατεχόμενα, στην ψευτοκυβέρνηση. Αυτό είναι μια ποιοτική αλλαγή της Τουρκίας, αλλά είναι ποιοτική αλλαγή που ακούει στο άλλο σχέδιο, είπαμε, ανάκτησης ολόκληρης της Κύπρου. Εκεί έχουμε εκτός από την πολιτική των δύο κρατών, έχουμε την πολιτική προέλασης του Αττήλα μέσα στη νεκρή ζώνη. Τα έχουμε πει τι είναι νεκρή ζώνη. Η νεκρή ζώνη είναι έδαφος ελεγχόμενο από την ελεύθερη Κυπριακή Δημοκρατία, από την Κυπριακή Δημοκρατία, το οποίο παραχωρήσαμε το δικαίωμα στην UNFICYP, στην ειρηνευτική δύναμη του ΟΗΕ, να ασκεί αστυνομικά καθήκοντα, γιατί αν ήμασταν τουρκοκύπροι και ελληνική πλευρά, η ελεύθερη Κύπρος, όσο ήμασταν υπήρχαν προβλήματα, σκοτωμοί, επεισόδια κτλ. Οπότε σε αυτή την ενδιάμεση ζώνη που είναι έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας, όλο είναι έδαφος, αλλά αυτό είναι μη καταληφθέν από τους Τούρκους, το καταλαβαίνουν τώρα. Και ο Οργανισμός Ενωμένων Εθνών είναι αδύναμος να σταματήσει τον Αττήλα, η Κύπρος είναι αδύναμη, η Ελλάδα κάνει ότι δεν καταλαβαίνει. Εγώ δεν είδα να κάνει τίποτα η Ελλάδα για αυτές τις κινήσεις. Άρα έχουμε και αυτό. Έχουμε το θέμα της Αμοχώστου που κάνει κινήσεις μέσω του ΕΒΚΑΦ να αποδείξει ότι η Αμόχωστος ποτέ δεν ήταν ελληνική, ότι αυτά ανήκαν σε ιδρύματα και πάνω σε γη ιδρύματος χτίστηκαν αυτές. Κάναν και κάτι κόλπα, πηγαίνουν να αγοράζουν από οι δικαιούχους, αγοράζουν τα κτίρια και θέλουν να κάνουν ξενοδοχεία, να ανοίξουν την πόλη. Ενώ υπάρχουν ψηφίσματα του ΟΗΕ που
απαγορεύεται αυτό να γίνει. Αυτά με την Κυπριακή Δημοκρατία. Υπάρχουν προβλήματα εκεί και στην Εθνική Φρουρά. Έχουμε ένα άρθρο του κυρίου Κλόκαρη, το οποίο να το διαβάσουμε και να κλείσουμε την απόψινή μας, τον απολογισμό, αν θέλετε, για τα εθνικά μας θέματα. Η Τουρκία μετά την εισβολή το 1974, την κατάληψη του βορείου τμήματος της Κύπρου και την κατοχή του επί μισό αιώνα, συνεχίζει την επιθετική και επεκτατική πολιτική της με στόχο τον στρατηγικό έλεγχο ολόκληρης της νήσου. Τα Ηνωμένα Έθνη παραμένουν απαθείς στην κατάφαρη παροβίαση του διεθνούς δικαίου από την Τουρκία. Ο ελληνισμός αποτυγχάνει να αναχαιτήσει την τουρκική επιθετικότητα και η εθνική ασφάλεια της Κυπριακής Δημοκρατίας παρουσιάζει μεγάλη τροτότητα. Οι συντελεστές της στρατιωτικής, διπλωματικής και δημογραφικής ισχύως της είναι αποδυναμωμένοι. Πρώτον, στρατιωτικός τομέας. Η Τουρκία όχι μόνο περιφρονεί τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών για απομάκρυνση των ξένων στρατευμάτων από την Κύπρο, αλλά εξυγχρονίζει συνεχώς τις τουρκικές δυνάμεις κατοχής και τις ενισχύει με επιθετικά οπλικά συστήματα προς εξυπηρέτηση των επιθετικών στόχων της στο νησί. Στην νεκρή ζώνη προωθείται σταδιακά Στροβίλια, Πύλα, Λίδρα Παλάς, Άγιος Δομέτιος, Δένεα, Σελεμάνη και άλλες περιοχές και διεκδικεί παράνομα μεγάλο τμήμα της. Στον θαλάσσιο χώρο καταπατά την ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας και στον εναέριο χώρο ακροτηρίασε το FIR Λευκωσίας. Στην κλειστή περιοχή της Αμοχώστου άρχισε παράνομο επικισμό. Τα κατεχόμενα έχουν μετατραπεί σε ένα τεράστιο στρατιωτικό προγεφύρωμα. Οι ισχυρές τουρκικές δυνάμεις κατοχής επίπεδου σώματος στρατού, με προωθημένη διάταξη και επιθετικές δυνατότητες, μηχανοκίνητες και τεθωρακισμένοι σχηματισμοί, έναρξη κατασκευής αεροναυτικής βάσης στην περιοχή Λευκόνικο Μπογάζη Τρικόμου, εξαγγελία κατασκευής σταθμού παρακολούθησης πλοίων στο ακροτήρι Αποστόλου Ανδρέα κλπ. Η αποτρεπτική ισχύς της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι αποδυναμωμένη. Λόγω μεγάλης μείωσης του χρόνου της στρατιωτικής θητείας και της ανεπάρκειας των οικονομικών πόρων που διατίθεται για την άμυνα, με συνέπεια να επηρεαστεί αρνητικά το αξιόμαχο της Εθνικής Φρουράς. Η παρούσα κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας δεν αύξησε τον προϋπολογισμό για την άμυνα παρά τη δέσμευσή της και με νομοσχέδιο που ψήφισε η Βουλή μείωσε το συντελεστή της έκτακτης εισφοράς για την άμυνα από 30% επί των τόκων στο 17%. Είναι θλιβερό ότι μόνο 2 βουλευτές καταψήφισαν το νομοσχέδιο. Η στάση αυτή της εκτελεστικής και νομοθετικής εξουσίας καταδεικνύει ότι δεν έχει συνειδητοποιηθεί στο βαθμό που θα έπρεπε η επικινδυνότητα της τουρκικής απειλής και η αξία της στρατιωτικής ισχύως ως του βασικού συντελεστή παραγωγής ασφάλειας απαραίτητης για την επιβίωση του κράτους μας. Η πρόσφατη επίτευξη συναντήληψης της Κυπριακής Δημοκρατίας και των Ηνωμένων Εθνών για την περιοχή του χωριού Πύλα, όπου οι τουρκικές δυνάμεις κατοχής εγκατέστησαν παράνομα από το 1974 φυλάκιο εντός της νεκρής ζώνης, εκτιμάται ότι είναι λανθασμένη απόφαση της κυβέρνησής μας και πρέπει να αναθεωρηθεί. Δεν διασφαλίζει το status quo στην νεκρή ζώνη και ουσιαστικά εξυπηρετεί την επιδίωξη των τουρκικών δυνάμεων κατοχής, που χρονολογείται από το 1974 για κατασκευή δρόμου από το χωριό Άρσος, που είναι στα κατεχόμενα, προς το χωριό Πύλα, που είναι στην νεκρή ζώνη, για εξυπηρέτηση της δυνατότητάς τους να ενεργήσουν επιθετικά προς το ζωτικό χώρο Πύλα Παραλία, που αποκόπτει την περιοχή των κοκκινοχωρίων και συμβάλλει στον έλεγχο του ζωτικού χώρου της Λάρνακας, λιμάνι, διεθνές αεροδρόμιο κτλ. Η κατασκευή του δρόμου δεν πρέπει να συνεχιστεί μέσα στην νεκρή ζώνη της Πύλας, την οποία οι Τούρκοι αμφισβητούν και διεκδικούν παράνομα ως έδαφος του ψευδοκράτους. Η προοπτική αναβίωση του δόγματος του ενιαίου αμυντικού χώρου Κύπρου-Ελλάδας, που περιλαμβάνεται στο πρόγραμμα διακυβέρνησης του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, ουσιαστικά αδρανοποιείται με το πρόσφατο Σύμφωνο Φιλίας Ελλάδας-Τουρκίας. Το δόγμα ενιαίου αμυντικού χώρου είναι ενεργό από το 2000 από τον κύριο Σιμίτη, αυτός το έβγαλε από την πρίζα, και η αναβίωσή του είναι τελείως αναγκαία για να υπάρχει δυνατότητα αποτελεσματικής εκτέλεσης της συμβατικής υποχρέωσης της Ελλάδας ως εγγυήτριας χώρας να προστατεύσει την Κυπριακή Δημοκρατία αν δεχτεί τουρκική επίθεση. Δεύτερον, διπλωματικός τομέας. Η κυβέρνησή μας και οι ηγεσίες των περισσότερων πολιτικών κομμάτων της Κυπριακής Δημοκρατίας υποστηρίζουν ως λύση του Κυπριακού την διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, παρά το γεγονός ότι την απέρριψε ο Κυπριακός λαός με το δημοψήφισμα του 2004 για το σχέδιο Ανάν. Η δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία καταλύει την Κυπριακή Δημοκρατία,
παραβιάζει την ενότητα του κράτους, τα ανθρώπινα δικαιώματα, τη δημοκρατική αρχή της πλειοψηφίας στη λήψη αποφάσεων και την αρχή της ασφάλειας, αφού το κυπριακό κράτος δεν έχει δικαίωμα να έχει ένοπλες δυνάμεις. Με τις συνεχείς υποχωρήσεις μας, η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία κατέληξε σε συγκαλυμμένη μορφή συνομοσπονδίας δύο κρατών, που δεν διαφέρει πολύ από τη λύση δύο κρατών που υποστηρίζει σήμερα η Τουρκία. Αν επαναρχίσουν οι συνομιλίες για το Κυπριακό, οι δύο λύσεις που υπάρχουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, δικοινοτική και δύο κράτη, είναι τουρκικών όρων και αυτό είναι τραγικό για την υποβίωσή μας. Είτε το ένα είτε το άλλο ήταν επιδιώξεις της Τουρκίας αυτά και τα δύο. Τρίτον, δημογραφικός τομέας. Η Τουρκία έχει τουρκοποιήσει και εξισλαμίσει πλήρως τις κατεχόμενες περιοχές με μαζική εμφύτευση επίκων, τζαμιών και ημάμιδων. Εκρίσωσε τον ελληνικό πληθυσμό που πλειοψηφούσε συντριπτικά και το ίδιο απεργάζεται και για τις ελεύθερες περιοχές, τις οποίες προωθεί συστηματικά μουσουλμάνους μετανάστες που έφτασαν στο ποσοστό του 6% του πληθυσμού. Οι κυβερνήσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας δεν αντιμετώπισαν αποτελεσματικά τη δημογραφική αλλίωση των ελεύθερων περιοχών. Το πρόβλημα μεγεθύνθηκε και σήμερα συνιστά μείζον θέμα εθνικής ασφάλειας, το οποίο προσπαθεί να αντιμετωπίσει με μεγάλες δυσκολίες η παρούσα κυβέρνηση. Συμπέρασμα. Η κατάσταση σήμερα στην Κύπρο είναι πολύ ανησυχητική από πλευράς εθνικής ασφάλειας της Κυπριακής Δημοκρατίας και η ιονή για την επιβίωση του κυπριακού ελληνισμού είναι κακή. Απαιτείται έστω και την ίστατη παραθεώρηση της στρατηγικής μας με κύριες πτυχές. Να ενισχυθεί η αποτρεπτική ισχύ της Κυπριακής Δημοκρατίας με την ενδυνάμωση των συντελεστών της εθνικής ισχύως της, οικονομική, στρατιωτική, διπλωματική, δημογραφική, πληροφοριακή ισχύς, να απορρευτεί η λύση διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας και να επανατοποθετηθεί το Κυπριακό στην ορθή βάση του ως θέμα εισβολής, κατοχής, επικισμού και εθνοκάθαρσης. Ιδιαίτερα η ενίσχυση της στρατιωτικής ισχύως προϋποθέτει πολιτική βούληση και αύξηση των προϋπολογισμών άμυνας. Απαιτείται ενδυνάμωση της εθνικής φρουράς, μέσα, οπλικά συστήματα, πολεμικό ναυτικό, πολεμική αεροπορία, επάνδρωση, εκπαίδευση, ηθικό, αναβίωση του δόγματος ενιαίου αμυντικού χώρου και σύναψη αμυντικών συμμαχιών. Η Τουρκία βυσοδομεί επί μισό αιώνα να καταλύσει το κράτος μας, την Κυπριακή Δημοκρατία, που είναι η πιο πολύτιμη ασπίδα προστασίας μας και πρέπει να την ισχυροποιούμε συνεχώς. Η ισχύς, η ασφάλεια και η επιβίωση είναι έννοιες αλληλένδετες και εμπεριέχονται στην έννοια του κράτους. Αυτά μας είπε ο κύριος Φίβος Κλόκαρης, αντιστράτηγος εν αποστρατεία. Τον έκανα για ένα διάστημα υπουργό άμυνας στην Κύπρο και μου φαίνεται τα βρόντιξε και έφυγε, διότι δεν μπορούσε να συνεννοηθεί. Έβγαλε την Σχολή Ευελπίδων εδώ, ήταν μέσα στους 10 πρώτους νομίζω, καλό μυαλό. Έχω κάνει μαζί του παρουσιάσεις βιβλίων, είναι ένα εθνικό κεφάλαιο είναι ο Φίβος Κλόκαρης. Να τον ακούμε, με αυτά και με αυτά. Δεν ξέρω τι συμπέρασμα βγάζετε απολογιστικά για αυτά που είπαμε. Πιστεύω ότι η αλήθεια κρύβεται στο βιβλία του Σταύρου, τον Ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο και η ώρα των λύκων. Εκεί μέσα είναι η συνταγή της καταστροφής, την οποία δυστυχώς με μία ανάπαυλα η κυβέρνηση Μητσοτάκη και στις καστανιές και με τα εξοπλιστικά συστήματα και με τις αμυντικές συμφωνίες είχε κάνει μια ανάπαυλα στην πολιτική του κατευνασμού και βλέπουμε επανήλθε με ταχύτερους ρυθμούς με την υπογραφή της διακήρυξης των Αθηνών. Εν πάση περιπτώσει, είμαστε εδώ να προσπαθούμε να ενημερώσουμε τον κόσμο και στο βαθμό που μπορούμε οι πολίτες να επηρεάσουμε τα πράγματα, να μπορέσουμε να επηρεάσουμε την πορεία των γεγονότων, ούτως ώστε να αποφύγουμε τις καταστροφικές συνέπειες που διαγράφονται και στην Κύπρο και στο Αιγαίο. Λοιπόν, αυτά είχαμε να κάνουμε στην απολογιστική μας εκπομπή, πρώτη εκπομπή του χρόνου. Να μας έχει ο Θεός καλά όλους, να είμαστε εδώ, να επικοινωνούμε. Σας ευχαριστώ όλους για τα καλά σας λόγια. Σταύρος Πανδονίδη, σε ευχαριστώ πολύ εκεί από το Σικάγο για το συγκινητικό σου σχόλιο που έγραψες. Αύριο αν μπορέσω θα το διαβάσω. Και όλους εσάς που γράφετε σχόλια για τις ευχές σας, για τις παρατηρήσεις σας, για την κριτική σας, δεκτά είναι όλα. Λοιπόν, καλή χρονιά. Γεια σας.